υποφέρει, καλημέρα θα μας πει. Θα μας φύγει, θα ξανάρθει κι όλο πάλι την αρχή. Μαζί παιδιά, λόγια αγάπη, αγάπη είναι παντού. Στην καρδιά μας, στη ματιά μας, όλα γύρω στο εδώ του. Κι όταν θα πούμε υποφέρει, καλημέρα θα μας πει. Θα μας φύγει, θα ξανάρθει κι όλο πάλι την αρχή. Ένα χειροκρότημα δώστε με, δεν πάστε παιδιά. Λοιπόν, πλησιάζει η ώρα, το νιώθουμε. Θα θέλαμε να ξεκινήσουμε, Κωστή μου, με μια σύντομη ευχή. Αγάπη, υγεία, σύμπνοια, συμπόρευση, ανοιχτοσιά μυαλού, ανοιχτοί ορίζοντες, παιδιά. Υπέροχα. Ελένα μου. Αγάπη, υγεία, στα μάτια και όχι στις οθόνες. Δίμαρχε. Νομίζω ότι σήμερα η Αθήνα λάμπει και λάμπει όχι μόνο από τα φώτα, αλλά από εσάς που είστε σήμερα εδώ και σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Σας ευχαριστούμε γιατί παρά το κρύο μας ζεσταίνετε με την ενέργειά σας και μας στηρίζετε όλες αυτές τις περιόδους και ζούμε νομίζω σημαντικές στιγμές και θα συνεχίσουμε να παλεύουμε. Και θέλω μέσα από την καρδιά μου να σας πω ότι η Αθήνα μας μπορεί να πάει πολύ καλά, μπορεί να συνεχίσει να ενώνει και να προσπαθήσουμε μαζί να τα καταφέρουμε, να ενώσουμε δυνάμεις και να προχωρήσουμε μπροστά για τη νέα χρονιά. Και νομίζω ότι πλησιάζει η ώρα για την αντίστροφη μέτρηση, την πραγματική αντίστροφη μέτρηση, πήγε καλά η πρόβα, αλλά τώρα πρέπει να πάει ακόμα καλύτερα η πραγματική. Έχουμε 20 δευτερόλεπτα. Αν θέλει κάποιος να πει κάτι πριν, Να πω κάτι και εγώ πριν τελικά. Ευχαριστώ. Τώρα λοιπόν, πλησιάζουμε, είμαστε στα 12 δεύτερα. Πάμε 10, πάμε 10.